φοιτητή, γιατί το κάνετε το όψιστο ξύλο? Θα μου επιτρέψετε να τοποθετηθώ για το θέμα. Εκεί στο σημείο έχουμε μία σύλληψη, κυρία Τρέμη. Είναι μία σύλληψη ενός ατόμου, ενός φοιτητή που θέλει να φύγει. Αλλά θα μου επιτρέψετε να τοποθετηθώ για αυτό. Και πού το ξέρουμε αυτό? Η εικόνα δεν δείχνει αυτό το πράγμα. Θα μου επιτρέψετε, θέλω 5 δευτερόλεπτα να τοποθετηθώ. Είναι 2 κακά περιστατικά που συνέβησαν μέσα σε 3 ημέρες. Το πρώτο περιστατικό είναι ενός αστυνομικού, οικογενειάρχη, ο οποίος εδάρει, τον έκδισαν. Μα τώρα, κύριε Παλάσκα, θα μου επιτρέψετε ένα δευτερόλεπτο. Εδάρει, τον έκδισαν, τον χτύπησαν άσχημα, τον έστειλαν στην εντατική, του πήρανε το όπλο και τα προσωπικά αντικείμενα. Θέλω να σας θυμίσω ότι αλλά μιλάτε σε ένα αυτή κανάλι, τη στιγμή όμως έξω από την εντατική στο 401, κυρία Τρέμη, δεν υπήρξε ούτε μια κάμερα να δει τη μητέρα του να κλαίει. Ένα κανάλι το οποίο δεν δίστασε να δείξει το φοιτητή, όμως είναι ένας αγνός φοιτητής, ο οποίος είχε το όπλο φωτοβολίδας και το οποίο το εκτόξευε εναντίον των αστυνομικών. Και σας τιμώ ιδιαίτερα εσάς προσωπικά γιατί βγάλατε το θέμα, κυρία Τρέμη. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάμε τώρα σε λογικές συμψηφισμού. Η ουσία είναι όμως ότι έγιναν 2 περιστατικά. Αναφέρω το πρώτο περιστατικό. Αφήστε με να μιλήσω, κυρία Τρέμη. Αναφέρω λοιπόν το πρώτο περιστατικό με τον άτυχο συνάδελφο, ο οποίος η μηχανής αφέθηκε στη μέση του δρόμου και τα κανάλια δεν ενδιαφέρθηκαν καθόλου. Για τον νεαρό φοιτητή τώρα είναι καταφανέστατο ότι ένας συνάδελφος κάνει μια υπερβολή, ο συνάδελφος που τον κλωτσά. Υπερβολή είναι αυτό, κύριε Παλάσκα? Βεβαίως. Και ξέρετε να σας πω γιατί είναι? Το λέτε υπερβολή? Βεβαίως. Ξέρετε να σας πω γιατί είναι, κύριε Πρετεντέρη? Η σωστή λέξη είναι υπερβολή. Είναι ένας συνάδελφός σας που κάνει μια υπερβολή. Θέλετε να το μάθετε ποιος είναι ο πάνω λόγος? από 10. Ξέρετε αυτή τη στιγμή ο ελληνικός λαός, η πολιτική φυσική ηγεσία των προηγούμενων 20 ετών, ακόμα και τώρα, αλλά και ειδικά όλοι οι δημοσιογράφοι, συστάδιν ο ένας ξεχωριστά και όλοι μαζί, έχουν απογοητεύσει ακόμα και τον τελευταίο αστιφύλακα που ξεγεννάει με το χέρι του μωρά μέσα στα περιπολικά. Κύριε Παλάσκα, μου λέτε τώρα. Έχετε απογοητεύσει όλοι πάρα πολύ κόσμο. Και τώρα παίρνετε μια εικόνα μιας σύλληψης και το κάνετε μέγα θέμα. Χωρίς λόγο και χωρίς αιτία. Σα πείστε τον κόσμο στο ξύλο. Δηλαδή όταν απογοητεύεστε εσείς δέρνετε. Σας παρακαλώ τώρα, μην κάνουμε την έννοια της κοινής λογικής. Τι πάει να πει αυτό όταν απογοητεύεστε δέρνετε? Για μας μπορείτε να μου απαντήσετε σε αυτό που σας ρωτάω? Σας απαντώ ότι είναι μια απλή σύλληψη και μια υπέρβαση ενός αστυνομικού οργάνου, τίποτα παραπάνω. Κύριε Μπαλάσκα, αυτό είναι μια